Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να αφήσουμε να φύγει ο φόβος της απόρριψης χρησιμοποιώντας έναν απλό αλλά εξαιρετικά αποτελεσματικό πρακτικό τρόπο. Υπάρχουν φορές που φοβόμαστε να είμαστε ο εαυτός μας για να μην μας απορρίψουν. Γιατί σαν κοινωνία γενικά δεχόμαστε έναν άνθρωπο όταν συμφωνεί με τα στάνταρ μας και αρνούμαστε σε έναν άνθρωπο την αποδοχή και την αγάπη όταν δεν συμφωνεί με τα στάνταρ μας. Έτσι λοιπόν, όταν και εμείς νιώθουμε ότι δεν συμφωνούμε, δεν υπακούμε ακριβώς τα στάνταρ, μπορεί να έχουμε μια δυσκολία στο να αποδεχτούμε και να αγαπήσουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Γι' αυτό λοιπόν, σε αυτό το βίντεο, θα αφήσουμε να φύγει αυτός ο φόβος της απόρριψης και θα αγκαλιάσουμε τον εαυτό μας με αποδοχή και με αγάπη. Γεια σου, σε περίπτωση που επισκέπτεσαι το κανάλι μου πρώτη φορά, στο κανάλι αυτό εξερευνούμε πώς μπορούμε να αφήνουμε να φεύγουν τα ανεπιθύμητα και δυσάρεστα συναισθήματα, χρησιμοποιώντας τις απλές αλλά εξαιρετικά αποτελεσματικές τεχνικές της μεθόδου Σεντόνα. Είμαι ο Στάθης Λάρος, είμαι πιστοποιημένος στη μέθοδο Σεντόνα, τη χρησιμοποιώ στη ζωή μου τα τελευταία 10 χρόνια και τα τελευταία 5 χρόνια μαθαίνω στους ανθρώπους πώς να τη χρησιμοποιούν. Οπότε λοιπόν πάμε να δούμε στην πράξη πώς μπορούμε να αφήσουμε να φύγει ο φόβος της απόρριψης. Πάμε να κάνουμε, όπως λέμε, μία απελευθέρωση. Οπότε λοιπόν, για το σκοπό αυτής της απελευθέρωσης, σκέψου μια περίσταση από τη ζωή σου όπου φοβάσαι να είσαι ο εαυτός σου για να μην σε απορρίψουν. Όπου φοβάσαι ίσως λίγο να πεις αυτό που σκέφτεσαι, να κάνεις αυτό που θα ήθελες για να μην σε απορρίψουν. Και θα μπορούσες να παρατηρήσεις αυτό το αίσθημα του φόβου της απόρριψης. Θα μπορούσες να επιτρέψεις σε αυτό το φόβο της απόρριψης να βρίσκεται εδώ απλά για τώρα. Αυτό είναι το πρώτο βήμα στο να το αφήσουμε να φύγει και συχνά το συναίσθημα αρχίζει να αποσυμφορείται ήδη από αυτό το πρώτο βήμα. Οπότε λοιπόν θα μπορούσες να επιτρέψεις σε αυτό το φόβο της απόρριψης να βρίσκεται εδώ απλά για τώρα. Και θα μπορούσες να επιτρέψεις ή να καλωσορίσεις την επιθυμία να τον φτιάξεις αυτόν τον φόβο. Την επιθυμία να τον αλλάξεις, να τον ελέγξεις. Να τον κρατήσεις κοντά σου ή να τον κρατήσεις μακριά σου. Και θα μπορούσες επίσης να καλωσορίσεις κάθε αίσθηση ότι αυτός ο φόβος είναι προσωπικός, ότι αφορά εσένα, το ποιος ή το ποια είσαι. Αν νιώθεις αυτό το φόβο προσωπικό, θα μπορούσες να τον καλωσορίσεις, αυτή την αίσθηση του προσωπικού. Και αυτή τη στιγμή, όσο καλύτερα μπορείς, θα μπορούσες να αφήσεις να φύγει αυτός ο φόβος της απόρριψης. Απλά αν θα μπορούσες. Θα άφηνες να φύγει αυτός ο φόβος της απόρριψης. Όσο καλύτερα μπορείς και απλά για τώρα. Πότε θα τον άφηνες να φύγει. Και αυτή είναι μια πρόσκληση για να απελευθερώσουμε τώρα. Και αν δεν σκεφτείς το παρελθόν ή το μέλλον, θα μπορούσες να παρατηρήσεις την αγάπη και την αποδοχή που υπάρχει αυτή τη στιγμή εδώ. Θα βοηθούσε ενδεχομένως να σκεφτείς ένα πρόσωπο, ένα μέρος, ένα πράγμα το οποίο σου φέρνει αυτή την αποδοχή και την αγάπη. Θα μπορούσες λοιπόν να καλωσορίσεις την αποδοχή και την αγάπη. Και θα μπορούσες να επιτρέψεις τον εαυτό σου να απολαύσει αυτή την αποδοχή και την αγάπη. Όσο καλύτερα μπορείς και απλά για τώρα. Ωραία, αυτός είναι ένας γύρος. Πάμε να κάνουμε και άλλους τέτοιους γύρους. Οπότε, εστίασε στην ίδια περίσταση από τη ζωή σου ή σε κάποια άλλη περίσταση, όπου φοβάσαι
να είσαι ο εαυτός σου. Φοβάσαι να εκφραστείς ή να κάνεις πράγματα ή να πεις πράγματα για να μην σε απορρίψουν. Αν υπάρχει κάπου αυτός ο φόβος, θα μπορούσες να τον παρατηρήσεις. Θα μπορούσες να επιτρέψεις αυτό το φόβο να βρίσκεται εδώ απλά για τώρα. Και ξανά να πω ότι αυτό είναι το πρώτο βήμα στο να τον αφήσουμε να φύγει αυτόν τον φόβο. Και θα μπορούσες επίσης να επιτρέψεις να καλωσορίσεις κάθε επιθυμία να τον φτιάξεις αυτόν τον φόβο. Κάθε επιθυμία να τον αλλάξεις, να τον ελέγξεις. Να τον κρατήσεις κοντά σου ή να τον κρατήσεις μακριά σου. Και θα μπορούσες να καλωσορίσεις κάθε αίσθηση ότι αυτός ο φόβος είναι κάτι το προσωπικό. Αν το νιώθεις προσωπικό, θα μπορούσες να καλωσορίσεις αυτή την αίσθηση ότι είναι προσωπικός. Και αυτή τη στιγμή θα μπορούσες να αφήσεις να φύγει αυτός ο φόβος της απόρριψης, όσο καλύτερα μπορείς και απλά για τώρα. Θα τον άφηνες να φύγει, αν θα μπορούσες. Πότε? Και αυτό είναι μια πρόσκληση για να απελευθερώσουμε τώρα. Και θα μπορούσες, αν δεν σκεφτείς το παρελθόν και το μέλλον, να παρατηρήσεις την αγάπη και την αποδοχή που υπάρχει αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Υπάρχει ένα αίσθημα αποδοχής και αγάπης που είναι παρόν, το οποίο αν το κοιτάξουμε μπορούμε να το αντιληφθούμε. Αυτή η αποδοχή και η αγάπη δεν έρχεται από τίποτα το εξωτερικό, έρχεται από μέσα μας και υπάρχει πάντα μέσα μας. Και υπάρχουν άνθρωποι, πράγματα, μέρη που βοηθούν να έρθει αυτή η αγάπη και η αποδοχή στην επιφάνεια. Οπότε, εάν χρειάζεται, σκέψου ένα τέτοιο άνθρωπο ή μέρος ή πράγμα που σε βοηθάει να νιώσεις αυτή την αγάπη και αυτή την αποδοχή. Και θα μπορούσες να καλωσορίσεις αυτή την αγάπη και την αποδοχή. Θα μπορούσες να απολαύσεις αυτή την αγάπη και την αποδοχή όσο καλύτερα μπορείς. Και θα μπορούσες να επιτρέψεις στον εαυτό σου αυτή την αγάπη και την αποδοχή. Θα μπορούσες να την προσφέρεις στον εαυτό σου. Πολύ ωραία. Αυτή είναι μία διαδικασία την οποία μπορείς να κάνεις ξανά και ξανά μέχρι να αισθανθείς ότι απελευθέρωσες αρκετά αυτό τον φόβο της απόρριψης και ένιωσες αυτή την αγάπη και την αποδοχή η οποία έρχεται, η οποία ήδη υπάρχει μέσα μας. Και αυτό που κάνουμε είναι πρώτα απ' όλα να παρατηρούμε και να επιτρέπουμε αυτό το συναίσθημα του φόβου της απόρριψης, να επιτρέπουμε και να καλωσορίζουμε την επιθυμία να τον φτιάξουμε αυτόν τον φόβο, να τον αλλάξουμε, να τον ελέγξουμε, να τον κρατήσουμε κοντά μας ή μακριά μας και καλωσορίζουμε επίσης και κάθε αίσθηση ότι αυτός ο φόβος είναι προσωπικός. Και μετά ρωτάμε τον εαυτό μας, θα μπορούσα να αφήσω να φύγει αυτός ο φόβος? Όσο καλύτερα μπορώ και απλά για τώρα, θα τον άφηνα να φύγει. Πότε? Και προσθέτουμε ένα τελευταίο βήμα που είναι να παρατηρήσουμε ή να νιώσουμε ή να αντιληφθούμε ότι η αγάπη και η αποδοχή ήδη υπάρχουν μέσα μας. Αρκεί να τα παρατηρήσουμε, να τα βρούμε. Και σε αυτό βοηθάει να μην εστιάζουμε στο παρελθόν ή στο μέλλον, να μην σκεφτόμαστε το παρελθόν ή το μέλλον, αλλά να βλέπουμε αυτή την αγάπη και την αποδοχή στο τώρα. Οπότε λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο. Αν σου άρεσε, αν το βρήκες χρήσιμο,
κάνε εγγραφή στο κανάλι για να ενημερώνεσαι για τα καινούργια βίντεο και τα λέμε. Γεια σου.